Κάτσε. Αυτό που είπες για την αυτοπεποίθηση είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί βλέπω τα μωρά. Βάρει μου τα παπούτσια μου, please. Δεν μπορώ να το κάνω. Προσπάθησε και εγώ θα είμαι εκεί που δεν θα τα καταφέρω να σε βοηθήσω. Δεν τα καταφέρνω. Βάζει μου τα πάντα η μάμα μου. Το πότζαμε, ξεκινούμε. Λάβω την εύκολη λύση, ότι όλοι βιαζόμαστε, οτιδήποτε. Έναν weekend, πάρ' τα παπούτσια, έλα προσπαθήσουμε. Βάρτε εσύ. Μπράβο, είμαι σίγουρο ότι θα καταφέρεις. Αν δεν τα καταφέρεις, έτσι μικρά πράγματα που και οι γονείς μπορεί να τα κάνουν οτιδήποτε. Μετά να δουν πολύ διαφορά στο. Τα πιο συχνά θέματα που βλέπω και εγώ έτσι με μωρά τα οποία μπορεί να είμαστε λίγο πίσω σε κάποια αναπτυξιακά ορόσημα είναι το lack of opportunities. Δεν έχουν opportunities να είναι ανεξάρτητοι. Τούτο που λέει πολλές φορές στην καθημερινότητα μας είναι πιο γρήγορο να σου δέσω εγώ τα παπούτσια, είναι πιο γρήγορο να σου τα αφορήσω. Είναι πιο γρήγορο το κινητό. Μπράβο, είναι πιο γρήγορο να σε ταΐσω γλυόρα για να τελειώνουμε. Αλλά ας αρχίσουμε να πάμε 10 λεπτά, ας αρχίσουμε 20 λεπτά. Μόνο και μόνο που του διαστούτα τα opportunities στο μωρό με τον καιρό πιάνει και ένα sense of achievement. Δηλαδή, την ώρα που είναι να του πει κάποιος να κάνει κάτι που είναι έξω από το comfort zone του, θα παγώσει και να πει «Well, δεν μπορώ να το κάνω» και να είναι το πρώτο reaction. Πού τη μάμα, πού το παπά, δεν ξέρεις κάποιο μεγάλο ναι. Εν τούτο, δηλαδή, να μάθει να βασίζεται και λίγο πάνω στον εαυτό του. Και πολλές φορές βλέπουμε και μωρά τα οποία μόλις τους βάλεις κάτι το οποίο, λαλούμε, η ικανότητα να δοκιμάσει νέες δραστηριότητες που είναι έξω από το comfort zone του. Τούτο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, διότι ακαδημαϊκά ύστερα που είναι να προχωρά κιόλας στο μωρό, η κάθε τάξη είναι η ίδια, η κάθε τάξη είναι πιο challenging. Θέλει στο μωρό να αναπτύξει την ικανότητα να πει: ξέρεις τι, μπορεί να μου φαίνεται δύσκολο, αλλά θα το προσπαθήσω. Τούτον είναι.